Τι να σου βάλω, πάνε να σου πω για το Πέτρο. Θέλω να την ανεργικό, αλλά να μην είναι πολύ πολλές θερμίδες. Αυτό. Είναι πραλίνα από σοκολάτα υγείας. Έσα ρε παιδάκι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή τρως αυτή τη στιγμή ένα εκπληκτικό γλυκό που σε άλλες περιπτώσεις θα είχε 300 θερμίδες. Να τραβάει η κάμερα ή καλές πάντα? Όχι, είναι αλήθεια, ασχέτως της κάμερας. Δηλαδή άμα χτυπηστεί η κάμερα πάλι το ξαναδώ αυτό. Λοιπόν, αναβάλουμε να προσθέσουμε. Όχι, αυτό τι είναι? Το πιστική κίνηση. Θέλεις. Λοιπόν, ο Πέτρος ο Θωμαίδης έχει την τάση να διαφωνεί μαζί μου, ό,τι και να πω. Δηλαδή, γι' αυτό στην αρχή είναι αντανακλαστικό αυτό ρε παιδί μου. Είναι αντανακλαστικό. Εγώ όμως, επειδή το γνωρίζω τόσα χρόνια, επιδεικνύω υπομονή. Και του εξηγώ ξανά, είμαι διατεθειμένος να αφιερώσω τον χρόνο μου και να του τα ξαναεξηγήσω. Λοιπόν, και στο τέλος συμφωνεί. Δηλαδή αυτό είναι πάγιο. Πάγια τακτική. Δηλαδή, όταν λέω εγώ κάτι, αυτό είναι σοκολάτα. Μου λέει όχι, κάνεις λάθος. Δεν λέω τι λες, μαλάκα. Δεν λέω τέτοιο πράγμα. Λέω Πέτρο, αυτό είναι σοκολάτα. Το λέω πιο σιγά. Εκεί το καταλαβαίνει και μου λέει ναι, συμφωνώ. Αυτό είναι αφιερωμένο για το φίλο μου τον Κίμωνα που είναι στη Γερμανία και θα συμφωνήσει μαζί μου γιατί έχει δίκιο ο Ολύμπιος που λέει ότι είναι αμυντικός μηχανισμός. Όχι, είναι αμυντικός μηχανισμός. Ναι, αυτό που λέει. Όχι, είναι δικαίωμα το πράγμα. Δηλαδή, ξέρει ότι θα το φέρνει να περάσει με την καλή ειρηνία, που λέει ας κουμπικό στην αρχή και κάτι. Το φαινόμενο είναι κοινωνικό. Δηλαδή, ναι, το απομονώνουμε στο άτομο του Πέτρου, αλλά αν κοιτάξει, η κοινωνία μας είναι γενικότερα η κοινωνία της αντίδρασης αυτή. Λοιπόν, και καθευτίζεται στις προσωπικότητες του Μητραγίου που μια από αυτές είναι και ο υποφαινόμενος. Ο υποφαινόμενος, βέβαια, εμείς επειδή είναι φίλος μας, καταλαβαίνουμε κιόλας ότι είναι αγνή. Είναι αγνός σκοπός. Και λίγο πριν από λίγο. Δεν έχει σημασία. Γενικότερα ο σκοπός πάντα είναι αγνός του Πέτρου. Οπότε δεν χρειάζεται να επιδεικνύεις και σε μια υπομονή και το ξαναεξηγείς. Ωραία.